Βρισκόμαστε στο 35ο λεπτό του αγώνα εδώ στο στάδιο Ούλεβι του Γκέτεμποργκ και παρακολουθούμε το μεγάλο ντέρμπι του Σουηδικού Πρωταθλήματος ανάμεσα στη Βρώμο Κοπαϊναϊκάρνα και την Τρελοκοριτσόμποργκ. Ένα μεγάλο παιχνίδι, κυρίες και κύριοι, ένα παιχνίδι με δύο δυνατούς αντιπάλους, καθώς έχουμε φτάσει περίπου στο 36ο λεπτό αυτή τη στιγμή και το σκορ παραμένει πάντοτε 0-0. Είναι μοιρασμένη υπεροχή, θα λέγαμε. Είναι ένα παιχνίδι κέντρου και βλέπουμε τις δύο ομάδες οι οποίες προσπαθούν να αναπτυχθούν, αλλά λίγο κλωμό το κόβουμε. Για να δούμε λοιπόν τώρα το κόρνερ που βλέπουμε ότι είναι σε μια πολύ πλεονεκτική θέση από τα δεξιά και αριστερά όπως επιτίθεται η ομάδα της Βρώμο Κοπαϊναϊκάρνα. Για να δούμε από τα αριστερά τον Ούλσεμπεργκ, πάντοτε το 0-0 στο στάδιο Ούλεβι του Γκέτεμποργκ. Για να δούμε όμως από τα δεξιά μια συγκλονιστική προσπάθεια που κάνει ο Ούντεμπεργκ. Ο Ούντεμπεργκ, κυρίες και κύριοι, βρίσκεται έξω από την περιοχή, σουτάρει και γκολ! Ένα εντυπωσιακό γκολ, κυρίες και κύριοι, βρίσκεται έξω από την περιοχή, σουτάρει και γκολ! Ένα εντυπωσιακό γκολ, κυρίες και κύριοι, βρίσκεται έξω από την περιοχή, σουτάρει και γκολ! Ένα εντυπωσιακό γκολ, κυρίες και κύριοι, βρίσκεται έξω από την περιοχή, σουτάρει και γκολ! Ένα εντυπωσιακό γκολ, κυρίες και κύριοι,